εσύ. Καλημέρα. Τι βάφτηκες, βάφτηκες. Sorry. Όχι, φυσικό μου. Τι είχε. Τι είναι αυτό μου, αυτό ξύπνησα. Γιατί είσαι βαμμένη. Με βαμμένη, το φυσικό μου είναι, φυσική ομορφιά. Αφού είσαι βαμμένη. Δεν είμαι. Δεν βγήκα. Έλα ρε μόνο μου τώρα πρωί. Με κεράτωσε, μου λες ψέματα αυτή τη στιγμή. Άκου τι λέει. Με κεράτωσε, με νοιάζει. Μου λες ψέματα αυτή τη στιγμή. Τέλος. Όχι, Μιχάλη, έλα. Χωρίς, τέλος. Χωρίς. Τι λες μωρέ τώρα. Τέλος. Δεν είμαι βαμμένη. Τέλος. Δεν είμαι βαμμένη.